Η νέα κυβέρνηση ορκίζεται στη Βουλή και ακολουθεί δοξολογία. Από τα μέλη της κανένα δεν έχει καταλάβει ποτέ υπουργικό αξίωμα. Η θητεία της δεύτερης αναθεωρητικής Βουλής συνδέεται με τη σύνταξη του νέου συντάγματος. Χωρίς να αλλάξει τις βάσεις του πολιτεύματος, ο νέος καταστατικός χάρτης της ελληνικής πολιτείας προσφέρει τις προϋποθέσεις για να πραγματοποιηθεί το βενιζελικό ανορθωτικό έργο. Πρόεδρος της Επιτροπής που αναλαμβάνει το δύσκολο έργο είναι ο Στέφανος Δραγούμης. Τα σημαντικότερα σημεία της αναθεώρησης: ενίσχυση των ατομικών ελευθεριών, καθιέρωση της δωρεάν υποχρεωτικής στοιχειώδους εκπαιδεύσεως, αναγκαστική απαλωτρίωση ιδιοκτησιών για την αποκατάσταση των ακτιμώνων, απομάκρυνση των στρατιωτικών από την πολιτική και καθιέρωση του ασυμβίβαστου του βουλευτικού αξιώματος και των ιδιωτικών έργων, κατοχύρωση της νομιμότητας των δικαστικών και της ισοβιότητας των κυριωτέρων διοικητικών υπαλλήλων. Το Μάρτιο του 1912, ο Βενιζέλος, έχοντας το ενεργητικό του τον απολογισμό της πρώτης του θητείας, ζήτησε νέα εντολή από το λαό. Για το ότι αναζωογόνησε την πολιτική ζωή δεν υπάρχει αμφιβολία. Ωστόσο, αναγνωρίζοντας το βασιλιά τη δυνατότητα να επεμβαίνει στον πολιτικό στίβο, καθιέρωσε μια άτυπη πολιτική πρακτική με μακροπρόθεσμες συνέπειες. Μια πρακτική που θεωρητικά τουλάχιστον είχε περιορίσει από την εποχή του Χαρίλαου Τρικούπη η αρχή της δεδηλωμένης. Στις εκλογές αυτές του Μαρτίου 1912, οι πολιτικοί αντίπαλοι του Βενιζέλου, οι παλαιοκομματικοί, αναγκάζονται να συμπήξουν ενιαίο εκλογικό συνασπισμό για να τον αντιμετωπίσουν. Η νίκη του κόμματος των φιλελευθέρων είναι συντριπτική. Από τον μετριοπαθή φιλελευθερισμό ως τον σοσιαλισμό των κοινωνιολόγων, το κόμμα των φιλελευθέρων καλύπτει ένα ευρύτατο φάσμα απόψεων.